Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Όπως βλέπετε έχω και παρέα εδώ τον Φρόντο. Είναι πολύ δύσκολο να κρατήσεις τα ελουροειδή που έχεις ως συγκάτοικους μακριά από τον υπολογιστή και την κάμερα όταν προβαίνεις σε τέτοιου είδους εγχειρήματα. Λοιπόν, ονομάζομαι Μινάς Παπαγεωργίου, είμαι δημοσιογράφος, συγγραφέας και διευθυντής της εκδοτικής σειράς Lux Orbis. Θα ήθελα μέσα από αυτό το βίντεο καταρχάς να σας χαιρετήσω και να ευχαριστήσω την Ένωση Αθέων για την πρόσκληση να συμμετάσχω στην συγκεκριμένη εκδήλωση καθαρά επαιτειακού χαρακτήρα. Το δικό μου θέμα έχει προκύψει με αφορμή την έκδοση ενός πολύ σημαντικού κατά τη γνώμη μου και όχι μόνο βιβλίου, η Μαύρη Βίβλος του 1821, ένα βιβλίο με πρόλογο του ακαδημαϊκού ιστορικού του Θάνου Βερέμη, επιμέλεια δική μου, ετοιμαζόταν για αρκετούς μήνες, είναι η αλήθεια. Είναι ένα βιβλίο το οποίο συγκεντρώνει πολλά κείμενα, αντεπαναστατικές εγκυκλίους και γενικότερα κείμενα από πατριάρχες της Κωνσταντινούπολης στην περίοδο 1798 με 1828. Αναφερόμαστε στο πολύ σημαντικό θέμα του αφορισμού της Επανάστασης που έλαβε δεδομένα χώρα από τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο κατά την άνοιξη του 1821, όταν ξεσπά δηλαδή η Επανάσταση στην Μολδοβλαχία και λίγο πριν μεταφερθεί στην Πελοπόννησο. Η πράξη αυτή μπορεί να δικαιολογηθεί από τη στιγμή που κινδύνευε ο πληθυσμός των Ρωμιών στην Κωνσταντινούπολη, άρα κάτω από την πίεση των Οθωμανών ο Γρηγόριος ενήργησε και αφόρησε την Επανάσταση με σκοπό να προφυλάξει τους Ρωμιούς της πόλης από τα κακά που θα ακολουθούσαν. Το θέμα είναι ότι κάποιος μπορεί να συμφωνήσει ή να διαφωνήσει με το επιχείρημα αυτό, εάν και εφόσον δει την πράξη του Γρηγόριου αυτή μέσα στο στενό πλαίσιο του Μαρτίου του 1821. Το μυστικό όμως είναι να δει την συνολική δράση και στάση του Γρηγόριου του Πέμπτου, και όχι μόνο του Γρηγόριου του Πέμπτου, αλλά ειδικά του συγκεκριμένου προσώπου, μέσα σε ένα βάθος χρόνου. Παραγνωρίζεται το γεγονός ότι ο Γρηγόριος ο Πέμπτος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος επελέγει τρεις φορές για τον πατριαρχικό θόκο από τους Οθωμανούς. Ήταν δηλαδή ο ορισμός του δικού τους ανθρώπου, θα λέγαμε μέσα εισαγωγικά, και φυσικά οι Οθωμανοί δεν θα επέλεγαν επουδενή έναν άνθρωπο στην θέση του Πατριάρχη με ό,τι αυτό συνεπάγεται, για τον οποίο θα είχαν έστω την παραμικρή υποψία ότι κάτι δεν πάει καλά τέλος πάντων με το ρόλο και τη δράση του. Παρόλα αυτά, η αντεπαναστατική στάση του Γρηγορίου του Πέμπτου από το 1798, δηλαδή μιλάμε τώρα για 23 ολόκληρα χρόνια πριν την Επανάσταση, μέχρι και την τελευταία στιγμή, είναι απόλυτα συνεπής. Πιο συγκεκριμένα στο βιβλίο τη Μαύρη Βίβλο του 1821 έχουμε την πατριαρχική εγκύκλιό του, η οποία απευθύνεται προς τους Επτανήσιους το 1798, όπως είπα, με την έλευση των Γάλλων στα Επτάνησα, όπου καταφέρεται ξεκάθαρα ενάντια στις έννοιες της ελευθερίας ή μιας ενδεχόμενης απελευθέρωσης των Ελλήνων, και φυσικά κατά των Γάλλων, των άθεων Γάλλων που κομίζουν όλα αυτά τα μηνύματα. Έχουμε επίσης την ίδια χρονιά την αποστολή στην Πελοπόννησο του Επισκόπου Τρίκης Παΐσιου, ο οποίος είναι, επαναλαμβάνω, απεσταλμένος του Γρηγόριου, με σκοπό και αυτός να κατευνάσει τους πληθυσμούς της Πελοποννήσου, έτσι ώστε να μην ξεσηκωθούν και επαναστατήσουν. Έχουμε πάλι την ίδια χρονιά, λίγους μόλις μήνες μετά το θάνατο του Ρήγα Φεραίου, έχουμε μία επιστολή που στέλνει, και μάλιστα σε έντονο ύφος, ο Γρηγόριος προς τον Μητροπολίτη της Μύρνης, με σκοπό να συγκεντρώσει πολιτικά φυλάδια του Ρήγα, που θεωρεί ο ίδιος ότι εκείνη την περίοδο κάνουν έντονη την παρουσία τους στους ελληνικούς πληθυσμούς Μικράς Ασίας, και του ζητά να τα συγκεντρώσει και να τα στείλει πίσω στην Κωνσταντινούπολη, έτσι ώστε να καούν. Πλησιάζοντας πλέον στο κρίσιμο έτος του 1821 έχουμε την εγκύκλιο κατά των φυσικών επιστημών, δηλαδή κατακεραυνώνει
ο Γρηγόριος τις φυσικές επιστήμες από την Κωνσταντινούπολη φυσικά, καθώς μαθήματα όπως που εισάγονται από τους διαφωτιστές εκείνη την περίοδο σε όλες τις σχολές της Ελλάδας, όπως η φυσική, όπως τα μαθηματικά, όπως η χημεία, όπως ιδιαίτερα η αστρονομία. Ο Γρηγόριος τους θεωρεί φορείς άθεων ιδεών από τη Δύση, οι οποίες ιδέες θα μπορούσαν να εμφυσίσουν στους ραγιάδες ακόμα περισσότερο, ακόμα εντονότερες τις ιδέες της ελευθερίας και της Επανάστασης φυσικά. Έχουμε επίσης ένα χρόνο αργότερα, το 1820, με πρωτοβουλία του Γρηγόριου, την έκδοση της Απανταχούσας, ένα φυλάδιο το οποίο αποπειράται να ελέγξει τη βιβλιοπαραγωγή στην Κωνσταντινούπολη, προσπαθεί δηλαδή να μαντρώσει ουσιαστικά όλη την ελληνική βιβλιοπαραγωγή από τη Διασπορά στο τυπογραφείο το πατριαρχικό της Κωνσταντινούπολης, αλλά βέβαια τα βιβλία τα οποία θα πρέπει να εκδίδουν εκεί όλοι οι σοφοί, όλοι οι λόγοι, όλοι οι διαφωτιστές αν θέλετε, διότι απευθύναν ανοιχτό κάλεσμα και σε αυτούς και μάλιστα ονομαστικά εκείνες της εποχής, δεν θα πρέπει να αντιτίθενται στις αξίες της βασιλείας, ας πούμε, του Σουλτάνου εκείνη την περίοδο. Έχουμε φυσικά τα κείμενα του αφορισμού της Επανάστασης από τον Γρηγόριο το Πέμπτο, αλλά φυσικά δεν είναι μόνο ο Γρηγόριος ο Πέμπτος σε όλη αυτή την ιστορία. Το 1805 έχουμε τον αφορισμό των κλεφτών από τον Πατριάρχη Καλίνικο τον Πέμπτο. Εκεί έχουμε και την θανάτωση χιλιάδων κλεφτών από την Πελοπόννησο. Ξεκινάει ένας ανηλεής διωγμός, στον οποίο μετέχουν φυσικά και οι Οθωμανοί, αλλά δυστυχώς, και αυτό είναι ένα θέμα που δεν το αγγίζουμε πάρα πολύ εδώ όταν ψάχνουμε μετά της Επανάστασης, και πολλοί Έλληνες και κοτζαμπάσιδες φυσικά, αλλά και απλοί άνθρωποι κάτω όμως από την απειλή του αφορισμού του Πατριαρχείου, και μάλιστα το γεγονός της θανάτωσης χιλιάδων κλεφτών εκείνη την περίοδο το στυλιτεύει και ο ίδιος ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο οποίος παραδέχεται στα απομνημονεύματά του ότι εάν αυτοί οι άνθρωποι ζούσαν, οι πολεμικές τους αρετές και γνώση των τακτικών θα έκαναν τον αγώνα του 21 πολύ, μα πάρα πολύ πιο εύκολο. Θα σταθώ και σε δύο τελευταίους πατριάρχες. Πρόκειται για τον Ευγένιο το δεύτερο. Ευγένιος ο δεύτερος είναι ο πατριάρχης ο οποίος διαδέχεται τον Γρηγόριο αμέσως μετά την εκτέλεσή του, μιας και ο Γρηγόριος ουσιαστικά απέτυχε στην αποστολή του, γι' αυτό εκτελείται από τους Οθωμανούς. Είναι η αποτυχία του υπαλλήλου τους, αν το θέλετε έτσι, του συνεργάτη τους ως επικεφαλής των Ελλήνων, να τους κρατήσει εν τέλει υποταγμένους στον Σουλτάνο. Ο Ευγένιος λοιπόν τον διαδέχεται το 1821, την άνοιξη του 1821, και από το καλοκαίρι του 1821 μέχρι και τον χειμώνα, μέχρι τον Ιανουάριο-Φεβρουάριο του 1822, επιδίδεται στην αποστολή μια σειράς εγκυκλίων αντεπαναστατικών φυσικά, οι οποίες κατακεραυνώνουν την επιλογή των ραγιάδων να επαναστατήσουν. Είμαστε αυτή τη στιγμή σε περίοδο όπου η Επανάσταση εξελίσσεται. Εκεί λοιπόν σε μια επιστολή του τον Αύγουστο του 1821, ο Ευγένιος λέει ότι όσοι από τους Έλληνες επιστρέψουν πίσω στο Μαντρί των Οθωμανών και του Σουλτάνου, δεν θα ισχύει για αυτούς ο αφορισμός. Έρεται ο αφορισμός. Το γεγονός αυτό, ανάμεσα σε όλα τα υπόλοιπα που λέει ο Ευγένιος, καταδεικνύει πέραν πάσης αμφιβολίας και καταρρίπτει το επιχείρημα το οποίο γνωρίζαμε έως τώρα ότι αποτελούσε έναν εκκλησιαστικό μύθο, αλλά προσφάτως, πριν από 1-2 μήνες περίπου, το υιοθέτησε και ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος σε συνέντευξή του τηλεοπτική στο Open. Καταρρίπτει λοιπόν πέραν πάσης αμφιβολίας τον εκκλησιαστικό μύθο και εκκλησιαστική παράδοση, όπως αναφέρεται σε βιβλία στα μέσα του 19ου αιώνα, της υποτιθέμενης άρσης του αφορισμού από τον Γρηγόριο ελάχιστες μέρες μετά την επιβολή του. Υποτίθεται ότι ο Γρηγόριος ήρε τον αφορισμό της Επανάστασης σε μια μυστική τελετή στα υπόγεια του Πατριαρχείου. Κάτι τέτοιο φυσικά δεν υπάρχει σε κανένα απολύτως πατριαρχικό έγγραφο, αλλά καταρρίπτεται περίτρανα από τις εγκυκλίους, τις οποίες εκδίδει ο Ευγένιος λίγους μόλις μήνες μετά τον θάνατο του Γρηγορίου, γιατί πολύ απλά, εάν και εφόσον ο αφορισμός είχε αρθεί, είτε μυστικά είτε φανερά, ο Ευγένιος δεν θα επικαλούνταν την υποτιθέμενη άρση του αφορισμού για όσους ραγιάδες επιστρέψουν στο Μαντρί, πίσω στο Μαντρί του Σουλτάνου. Το ίδιο ακριβώς ισχύει
και από την εγκύκλιο που εκδίδει 7 χρόνια αργότερα, το 1828, και ο Πατριάρχης Αγαθάγγελος, ο οποίος, ενώ πλέον το νεοελληνικό κράτος έχει σχηματιστεί, δεν έχει αναγνωριστεί ακόμα και έχει και κυβερνήτη, είναι ο γνωστός ο Ιωάννης Καποδίστριας, αποστέλει και αυτός επιστολή στους Δραγιάδες και μάλιστα συμπεριλαμβάνοντας και όρους του Σουλτάνου, με σκοπό φυσικά να προκαλέσει και εμφύλια διαμάχη ανάμεσα στους Έλληνες, δεν μπορούμε να το βγάλουμε αυτό από το κάδρο, που και αυτός αναφέρει ότι είναι πολλά αυτά τα οποία έγιναν σε αυτή την περίοδο, όσοι από εσάς επιστρέψετε πίσω θα λάβετε συγχώρεση. Η μελέτη λοιπόν αυτών των κειμένων σε ένα βάθος χρόνου καταδεικνύει ουσιαστικά τον απόλυτα ξεκάθαρο αντεπαναστατικό ρόλο της ανώτατης ηγεσίας της Εκκλησίας. Να πούμε ότι οι περισσότεροι από τους ιερείς οι οποίοι πήραν μέρος στον αγώνα και έγιναν μέλη της Φιλικής Επανάστασης έπραξαν κάτι τέτοιο μετά το 1819, όταν δηλαδή η κατάσταση ξεκίνησε να ξεκαθαρίζει προς αυτή την κατεύθυνση και φυσικά οι άνθρωποι ήθελαν να εξασφαλίσουν και το μέλλον τους, έτσι. Μέχρι τότε όμως έχει πάρα πολύ αίμα, θα έλεγα, και κόπο από τους ανθρώπους οι οποίοι αποτέλεσαν την πνευματική ατμομηχανή της Επανάστασης, τους Έλληνες διαφωτιστές, οι οποίοι επί δεκαετίες προσπαθούσαν να ξυπνήσουν τους Έλληνες, να τους εμφυσίσουν το επαναστατικό πνεύμα και φυσικά υπέστησαν πάρα πολλές διώξεις και κατηγορίες εκ μέρους του Πατριαρχείου. Αυτά από μένα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ ξανά την Ένωση Αθέων για την πρόσκληση.